Βρισκόμαστε στο έτος 2089. Πόλεις, όπως τις φαντάζεστε σήμερα, δεν υπάρχουν. Σε αυτές κατοικούν μόνο οι φτωχοί και μη προνομιούχοι, αφού πλέον οι συνθήκες ζωής εκεί είναι αφόρητες με τον μολυσμένο αέρα και τις βιομηχανίες. Μοιάζουν με φυλακές φτωχών. Υπάρχουν από την άλλη ιδηλιακές, προστατευμένες περιοχές όπου όλα λειτουργούν άρτια. Μια τέτοια πόλη είναι και η πόλη του ουράνιου τόξου. Εκεί μένουν μόνο πλούσιοι. Δεν υπάρχει νέφος και όλα είναι τακτοποιημένα. Εδώ και πολλά χρόνια οι επιστήμονες έλυσαν το πρόβλημα των αποθεμάτων ενέργειας και απέτρεψαν ένα πυρηνικό ολοκαύτωμα χρησιμοποιώντας χημικά, σύμφωνα με τον νόμο. Τώρα, πυρηνικά εργοστάσια εξασφαλίζουν απεριόριστη ενέργεια. Οι άνθρωποι έχουν απαλλαγεί και από το φόβο των σεισμών, αφού οι επιστήμονες μπορούν να προβλέπουν τους σεισμούς ώρες πριν και να βομβαρδίζουν τα υπόγεια στρώματα της γης. Οι κάτοικοι κάθε ηλικίας, ακόμα και παιδιά, μετακινούν τα ελικόπτερα που κυκλοφορούν σχεδόν αθόρυβα σαν πολύχρωμες νοχελικές πεταλούδες. Οι ιδιόκτητες οικίες τους, πλαισιωμένες από έναν φυσικό παράδεισο γεμάτο δέντρα, νεαρές βελανιδιές, λεύκες, λιγερές, υπερήφανους φοίνικες και καλοκλαδεμένες τριανταφυλλές, είναι τέλεια εξοπλισμένες. Καμία έγνοια δεν βασανίζει την απροβλημάτιστη ζωή τους. Για την Τζέιν Γκίλφορντ ήταν μια μέρα ίδια με τις άλλες. Πλησίασε μεσημέρι και σκεφτόταν πως οι κύλινδροι με τα